Βρισκόμαστε σήμερα όλοι και όλες εδώ επειδή αγαπάμε την τέχνη και την ποίηση. Όλοι εμείς θα έχουμε την τύχη και τη χαρά να επικοινωνήσουμε τις σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας, να καλλιεργήσουμε την ψυχή μας και να εμβαθύνουμε σε μια όμορφη ποιητική συλλογή με απότερο στόχο την εσωτερήκευση και την επικοινωνία. Καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω στο Δακρυσμένο Γυαλό. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση στο τόσο όμορφο περίκαλο επικοινωνίας. Όλα τα δικά να φτιάξω σαν μια δίκη δουλεμένη. Μαχαιριά εσείς, μαχαιριά κι εγώ, κι άλλη μια ζωή χαμένη. Αγάπη λέγεται. Για να το πούμε εμείς διαφορετικά, πώς να μιλήσουμε για την απόλαυση, την ερωτική απόλαυση. Σαν μια κόκκινη σταγόνα, αφήνει το καλοκαίρι, ποιος την είδε πια. Πώς να γραφεί το άγγιγμα του χρόνου που σταματά? Άγγιγμα λέγεται. Ηχό. Και ορός Πάνθυρας στην άλωση μιας συνάθρησης εν θερμό. Βούτυξα, κολύμπησα, άγγιξα. Η ομπρέλα σου. Μόνο σπίτια. Πιο κοντά πηγαίνω. Σε είδα θαρώ. Μου γνέφεις. Στο κοίταγμά σου χαρώ. Ήχος άσπρος, ακαμάτης εκδοτής, απόϊχος. Ματόκλαδα στα ρένια, μιλφέι παγωτό. Επιδερμίδα θάλασσα. Χιονισμένα μέρη, κρύο παντού. Απλώθηκε η σιωπή, κλείστηκαν όλοι μέσα.